Η περιφρονημένη πεταλούδα. Η περιφρονημένη πεταλούδα. Ναι, η περιφρονημένη πεταλούδα. Αυτή η έμπνευση θα μου ανοίξει το δρόμο για τη δόξα. Τώρα μάλιστα, η δόξα. Σιγά καλέ θα σπάσεις. Εγώ είμαι πλασμένος για κάτι τέτοιες εμπνεύσεις. Δεν εγκρίνω τον ντύσιμό σου. Θα φορέσεις φτερά πεταλούδες. Άκου πλάκα, φτερά. Φτερά, μα πώς είναι δυνατόν? Και βέβαια είναι δυνατόν. Οι πεταλούδες έχουν φτερά. Και κεραίες. Θα φροντίσω εγώ για την αμφίεσή σου. Εγώ φεύγω. Γεια σου κούκλα. Μια στιγμή, Σούζη. Να σε πληρώσω. Τρέλα, τρέλα. Ευχαριστώ, Σούζη. Θα σε περιμένω μεθαύριο. Οκ, γεια. Λοιπόν, Λέλο, όπως είπαμε, αύριο αρχίζουμε. Και βέβαια αρχίζουμε. Bye bye. Bye. Bye bye. Μια ωραία πεταλούδα. Μια ωραία πεταλούδα. Τραλαλα. Τραλαλα. Τραλαλι. Μα. Τραλαλαλαλαλαλαλα. Νάτος. Με συγχωρείτε, κυρίες μου. Με συγχωρείτε. Bye bye. Το παλαβό. Ρεστάρι, Βαραγίτα μου. Λαχτάρα μου, τι είναι τούτος? Άμα αυτή που τους κουβαλάει. Εκείνος ο γιος σου, αλήθεια. Τι της βρίσκει της παλαβής και κάνει σαν τρέλος. Αυτά τα κακόμοιρα τα αδέρφια της συλλογέμαι. Σκοτώνονται όλη μέρα. Και αυτή η καρφάκι δεν της καίγεται. Το μελέτη λυπάται η ψυχή μου. Τον έφαγαν οι δρόμοι. Πολιτευτής Χατζημπουρδούκας. Πω πράγμα. Ευχαριστώ, κύριε Μελέτη. Μελιγκόνης. Άντε Μελέτη μου και με έσκασες. Καλημέρα κύριε Μελιγκόνη. Άντε να δούμε, θα είναι αυτή τη φορά. Μελέτη μου να σε φιλήσω. Τα τίναξ ο θείος. Έδωσε ο Θεός. Η Διαθήκη. Εντάξει Μελέτη μου. Σε καλή μεριά. Ευχαριστώ. Άντε. Κι άμα έρθει το χρήμα, κάτι θα ληφθείς κι εσύ. Λα, τη ζωή σου γλέντισε πριν έρθουνε γραμματά. Μπράβο κύριε Μελιγκόνη. Ο άνθρωπός σου πεθαίνει και εσύ το γλεντάς. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Δεν με θυμόσαστε βέβαια. Εγώ όμως σας θυμάμαι. Είμαι ο αδελφός της Νάνση. Α, μάλιστα, τώρα σας θυμήθηκα. Είσαστε ο κύριο... Μελέτης. Λοιπόν τι νέα, πώς θα πάτε με την Νάνση? Καλά. Ήθελα να σας παρακαλέσω να μου πείτε, εσείς που ξέρετε από αυτά, τι θα κάνει τίποτα με αυτή τη δουλειά.